Η Σμέρνα βρίσκεται στη λίστα μας μόνο και μόνο για να απομυθοποιήσουμε τον κίνδυνο επίθεσής της. Αν και έχουν υπάρξει ατυχήματα στο παρελθόν, αυτά συμβαίνουν συνήθως όταν η Σμέρνα απειληθεί ή μπερδέψει την οσμή ή την όψη κάποιου ψαριού με τον άνθρωπο. Η Σμέρνα δεν επιτίθεται αν δεν νιώσει απειλή και αν δεν πληγωθεί. Στην πραγματικότητα είναι και αυτή ένα ψάρι σαν όλα τα άλλα, με τη διαφορά ότι είναι εξοπλισμένη με 2 σειρές από δόντια. Ο περισσότερος κόσμος τρομάζει από τη φιδίσια όψη της και τις κινήσεις που κάνει όταν βρίσκεται στο νερό. Οι ακούσιες αυτές κινήσεις, όταν ανοιγοκλίνει το στόμα της, δίνουν την εντύπωση ότι ετοιμάζεται για επίθεση. Ενώ στην πραγματικότητα, η κίνηση αυτή την βοηθάει να περάσει νερό από τα βράχια και να αναπνεύσει. Ένα μεγάλο χταπόδι μετά από μια κέρια βολή μπορεί να έρθει στα χέρια μας εύκολα. Σίγουρα μια τέτοια σύλληψη δεν αποτελεί κίνδυνο. Σε μια κακή βολή όμως θα δείτε ακόμη και την πιο χοντρή βέργα σας να λυγίζει και το χταπόδι πεισματικά να γίνεται ένα με το βράχο, καθώς με τις βετούζες του μπορεί να φτάσει ασύλληπτη δύναμη. Επίσης, αφότου βγει, συνηθίζει να σκαρφαλώνει στο σώμα μας και να κινείται προς τη μάσκα και τον αναπνευστήρα. Προσοχή λοιπόν, γιατί ένα χταπόδι ίσως να μην είναι ικανό να σας πνίξει, αλλά ο πανικός που θα βιώσετε χωρίς τη μάσκα σας μπορεί να σας βάλει σε κίνδυνο. Τα παραγάδια αποτελούν δυνητικά ένα από τα πιο επικίνδυνα περιστατικά. Εδώ ο Χρήστος επιχειρεί να ξεβραχώσει μία στήρα σε μεγάλο βάθος. Καθώς πηγαίνει κοντά στην τρύπα, δεν δίνει σημασία στο παραγάδι το οποίο κρέμεται κοντά της. Μετά από μερικές νευρικές κινήσεις στο ξεβράχωμα, το παραγάδι μπλέκεται γύρω από τη μάσκα, με αποτέλεσμα ο Χρήστος να αναγκάζεται να αφαιρέσει τη μάσκα για να απεγκλωβιστεί. Περιττό να σας πω ότι αν δεν υπήρχε ζευγάρι να τον σώσει στην επιφάνεια, πιθανόν να είχε πνιγεί. Εδώ θα δείτε ότι σε μία βουτιά έχω παρασύρει ένα νήμα μαζί μου, το οποίο έχει μπλεχτεί στη σημαδούρα μου. Ευτυχώς αντιλαμβάνομαι άμεσα το μπλέξιμο και ξεκινάω την ανάδυση. Σε τέτοιους βυθούς και ντυμένους με παραγάδια και πολλά αλλιευτικά εργαλεία, θα πρέπει πάντα να ελέγχουμε για μπλεξίματα και να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε την οποιαδήποτε απρόοπτη συνθήκη. Στο πλάνο αυτό θα σας δείξω ότι οποιοδήποτε ψάρι, ακόμη και μικρομεσαίου μεγέθους, μπορεί να δημιουργήσει κίνδυνο. Στη βουτιά αυτή έχω κάνει μία κακή βολή σε μαγιάτικο
και περιμένω το ζευγάρι μου να δευτερώσει. Όταν ο Ηλίας ασφαλίσει το ψάρι με μία δεύτερη βολή, θα δείτε πόσο εύκολο είναι να μπλεχτεί κάποιος από τις πετονιές. Το ψάρι κινείται γύρω από το κεφάλι του Ηλία και στην προσπάθειά του να διαφύγει παραλίγο να τον μπλέξει. Δεν συζητώ για ανάλογες περιπτώσεις με μεγαλύτερα θυράματα. Τα οποία μέχρι και το πρόσφατο παρελθόν έχουν οδηγήσει σε πνιγμούς συναδέλφων ψαρωτουφεκάδων. Τα δίχτυα αποτελούν έναν από τους μεγαλύτερους κίνδυνους στη θάλασσα. Είναι πιθανό να τα συναντήσουμε σε οποιοδήποτε βάθος, αφού είναι ένας αόρατος κίνδυνος. Ειδικά σε θολά νερά υπάρχει περίπτωση να τα δούμε μπροστά μας την τελευταία στιγμή. Τα δίχτυα δεν αφήνουν μεγάλα περιθώρια διαφυγής, καθώς είναι φτιαγμένα να κρατούν τα ψάρια που αντιστέκονται. Έτσι, όσο προσπαθεί κάποιος να ξεφύγει, τόσο μπλέκεται περισσότερο. Τα σκάφη αποτελούν μέχρι σήμερα τη μεγαλύτερη απειλή για το ψαροτουφεκά. Να έχετε κοντά σας τη σημαδούρα και τα αυτιά σας ανοιχτά. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν κοιτούν όταν οδηγούν ένα σκάφος και αυτό έχει προκαλέσει αρκετές φορές τον τραυματισμό ή την απώλεια μιας ζωής. Μην αφήνετε τη ζωή σας στην τύχη. Κάντε ένα σχολείο ελεύθερης κατάρτισης, αποκτήστε γνώσεις και να έχετε πάντα ζευγάρι.